παιδιά. Σήμερα είμαστε σε ένα ακόμα Roblox βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που από ό,τι κατάλαβα μεγαλώνουμε σε ηλικία. Άντρας είναι, τι να βάλω. Κοιτάξτε. Άντρας ή γυναίκα. Παιδιά, εγώ είμαι άντρας ή γυναίκα. Ξέρω πως κάτω στη σχολή. Βασικά ξέρετε παιδί. Είμαι άντρας, δεν είμαι γυναίκα. Ωραία. Ναι, ελπίζω να με ακούσατε. Φυσικά δεν είπα κανένα να με ακούσετε, αλλά και με βασικά επειδή το έχω ξαναπαίξει, θα κάνουμε λίγο πιο δίκαιο και θα ξεκινήσω από τα 0. Και γιατί είμαι καραφλός. Είμαι παιδί, είμαι 6 χρονών, 7. Τότε είμαι στην ηλικία μου. Είμαι μεγάλος άνθρωπος. Θα κάτσω αυτήν την καροκλαγιά δεκαετίες. Σε 2 χρόνια γίνομαι ενήλικας. Όχι σε 2. Έγινε ενήλικα. Τέλος πάντων, θα βάλω για λίγο το βίντεο στο γρήγορο. Άμα μπορώ νομίζω. Δεν μπορώ. Άκυρο. Δεν θα βάλω. Τώρα μην το βλέπετε έτσι, όπως το βλέπω εγώ. Θα βάλω το βίντεο στο γρήγορο. Εγώ θα περιμένω, όχι εσείς. Είμαι 48. Άλλαξε και το παιδί μου. Τέλεια. Επίσης, αν έχω πολύ καιρό να βγάλω βίντεο, συγγνώμη για την απουσία μου, όμως θα βγάλω πάρα πολλά για τόσο καιρό. Υπάρχει όμως ένα θέμα με το κανάλι μου, γιατί βασικά θα σας το πω, δεν σας αφορά, εμένα αφορά. Αλλά μην ισχύει, δεν μπορεί να το βρούμε σήμερα. Βαρέθηκα να περιμένω. Που είμαστε ήδη 2 λεπτά. Και δεν θέλουμε να πάει 1 ώρα. Γιατί 1 ώρα βίντεο δεν θα μπορώ να βγάλω καν. Επίσης να σας ενημερώσω ότι δεν θα κάνω πολύ μεγάλα βίντεο. Θα είναι σαν TikToks. Μόνο που δεν θα είναι, αλλά θα είναι έτσι ο χρόνος τους. Γιατί δεν θα είναι δευτερόλεπτο, αλλά καταλάβετε, θα είναι πάνω από 10 λεπτά. Πολύ 10 λεπτά. Τώρα είμαι 100 χρονών και έχω πατερίτσες. Επειδή έχω 1. Στο πατερίτσα έλεγε που παίρνει ο τόνος. Δεν έχω σχόλια. Σταμάτα, Νίτζα. Να, τον παίρνω. Μια στιγμή, κάνω κάτι. Ωραία, έβγαλα το μπουρνούζι μου και τώρα είμαι με τις πιτζάμες. Τέλεια. Όχι στο παιχνίδι, στην πραγματική ζωή. Οπότε έχουν κάνει αληθινό σαν να φαίνεται ότι όντως είμαι σκορτσάκι. Αλλά όχι, δείτε τα πόδια, δείτε τα. Λεμπελέμ, κύριε Γούντι, λεμπελέμ. Βγάζω φωτιές. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι καλύτεροι. Λεμπελέμ, χορεύουμε. Που είναι όμορφοι αυτοί. Δείτε τον. Καλά, αυτός είναι ο βασιλιάς του κόκκινου. Βασικά θέλετε να δείτε το σκηνή μου στο Brookhaven. Brookhaven είπα. Brookhaven. Συγγνώμη, απλά δεν έχω μάθει σχολείο αγγλική ορθογραφία γι' αυτό. Τι θα κάνουμε? Θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Θα παίξουμε τίποτα μην δείτε. Να. Θα παίξουμε Brawl Stars.
Ελπίζω να με βλέπετε. Φεύγω. Ελπίζω να με είδατε. Ωραία, friends. Θυμάσαι και στο προηγούμενο βίντεο βέβαια που παίξαμε Brawl Stars. Όμως σε αυτή την κατάσταση τι να κάνω, τεστρόκο. Αυτή να παίξαμε πρόσφατα. Παιδιά, με αυτόν τον τύπο δεν έχω παίξει. Τι είναι κακάς μερικές από άλλη χώρα. Αυτή είναι η χώρα του Ρονάλντο. Άμα είναι η χώρα του Ρονάλντο, πείτε μου τόσα σχόλια. Ξέρω τι βίντεο να κάνουμε το επόμενο. Πρέπει μια ιδέα, αλλά δεν θα μιλάμε τώρα για άλλο βίντεο. Τι να παίξουμε. Θα πω και με τις δικές μου πίσεις, θα φτιάξω μια καινούρια. Τι με. Νομίζετε, εγώ για ονόματα βάζω τυχές. Όπως είπα και πριν, δεν ξέρω αγγλική ορθογραφία. Ναι, είναι μια άδεια πίστα. Δεν φταίω εγώ. Αχα. Πάρε, χαϊτούνι. Τουλάχιστον έκανα κάτι. Ωραία, υπερδύναμη πάντως. Το gadget αυτό όχι, υπερδύναμη δεν ξέρω. Πάντως ωραίο gadget. Πρώτη φορά το χρησιμοποιώ. Δεν το είχα δει καν, βασικά το έχω gadget. Το είπα. Ναι, νομίζω το είπα. Θα τα βάλω όλα τώρα. Όλα και όλα. Μπείτε. Με φαντάζομαι γιατί δεν μπορώ να δω και να παίξω έτσι. Πάμε. Τα έχουμε όλα στο μάξιμο. Ωραία. Ωραία. Πρέπει μετά να μαζεύω πάλι. Κάτσε έχω μαζέψει το δωμάτιο. Πρέπει να χαλαρώσω. Δεν ζόρεσε αυτό. Μόνο είναι στο βουτάκι να βγει. Θα διαγράψω το κανάλι μου. Πώς θα το διαγράψω? Επειδή αυτό βλέπετε είναι το τελευταίο βίντεο και θα το κάνω, όμως θα το διαγράψω το 2024. Το πήρα απόφαση. Τώρα ό,τι είδατε. Τα SMS. Δηλαδή το 2025 θα κάνω καινούργιο κανάλι όπως. Το 2024 θα το διαγράψω, αλλά το 2025 θα επιστρέψω κανονικά. Επειδή όμως δεν θέλω να βγει 10 λεπτά το βίντεο, θα το πούμε στο επόμενο βίντεο. Πότε πάει 24 πλάκα? Όχι, είναι 5 σήμερα. Ωραία, και άμα το βλέπετε την 5η μέρα της Τρίτης, το 2023, ναι. Όμως το 24 όταν θα διαγράψω το κανάλι μου. Μην βλέπετε, θα τα διαγράψω τα κακά. Τώρα αυτό το παιχνίδι πώς το μπήκα δεν ξέρω. Πώς μπήκα Roblox. Θέλεις τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και επειδή δεν θα το έλεγα, μην ξεχάσετε. Δεν με νοιάζει, αυτό δεν το πατάω. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή και το κουδουνάκι για να μην κάνετε κανένα άλλο βίντεο. Επίσης δεν είναι όλα μας τα βίντεο gaming. Θα είναι, μερικά βίντεο θα είναι και νέες μέσα στο σπίτι. Ας πούμε πήγα να κάνω ένα πέρσι τέλος πάντων πέρσι ή πρόπερσι και ήταν λίγο αστείο εκ μέρους μου, αλλά τελικά δεν το κάναμε γιατί γινόταν συνέχεια το ίδιο λάθος. Και στο τέλος ο ένας από τους ηθοποιούς τώρα βοηθούσαν να το ανεβάσουμε, δεν παρτίθηκε επειδή το κάνουμε πάνω από 150 φορές. Αλλά ναι, τα λέμε και κάθε φορά πρέπει να το κάνουμε την αρχή και μπλα μπλα μπλα. Αλλά το λέμε στο επόμενο βίντεο. Επίσης να ενημερώσω, άμα αδειάζετε εύκολα το επόμενο βίντεο μην το δείτε. Τέλος πάντων,
Α, μία.